Κύριε εκπρόσωπε του ΣΥΡΙΖΑ, νομίζω πως ο μηδενισμός του κυβερνητικού έργου δεν είναι το καλύτερο αντίδοτο της κρίσης που μαστίζει τον πολιτικό σας χώρο. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, αξιότιμοι συνάδελφοι, η απέτηση των πολιτών που υπαγορεύεται με τη φράση «όλα στο φως» δεν αφορά μόνο τη διαφθορά και τα σκάνδαλα, αφορά όλες τις πτυχές των διοικητικών πράξεων και αποφάσεων κάθε Υπουργείου, κάθε οργανισμού τοπικής αυτοδιοίκησης, κάθε δημόσιας υπηρεσίας. Το Υπουργείο Εσωτερικών, Αποκέντρωσης και Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης συστηματικά και αθόρυβα, νομίζω, συνθέτει τον καμβά της αναμόρφωσης της δημόσιας διοίκησης, που όλοι συμφωνούμε σε αυτή την αίθουσα ότι είναι ο μεγάλος ασθενής και απαιτείται η αναδιάθρωση και βελτίωσή του. Νομίζω πως τα νομοσχέδια που πέρασαν, δηλαδή ο νόμος περί προσλήψεων, όπου όλες οι προσλήψεις πια γίνονται μέσω ΑΣΕΠ, έκλεισε κάθε παράθυρο πελατειακών σχέσεων και από όλες τις πτέρυγες της Βουλής θεωρήθηκε ότι είναι σημαντικό βήμα, και από το ΣΥΡΙΖΑ νομίζω. Με τον νόμο για την επιλογή των διευθυντικών στελεχών με τρόπο αδιάβλητο και αντικειμενικό, έκλεισε ο δρόμος της αναξιοκρατίας και του κομματισμού και άρα της αμφισβήτησης των στελεχών του δημοσίου. Με το σχέδιο νόμου που συζητούμε σήμερα, έρχεται να υπηρετήσει την αρχή της διαφάνειας παντού και για όλα, που είναι μία από τις σημαντικές προγραμματικές δεσμεύσεις της κυβέρνησής μας. Επαναπροσδιορίζουμε έτσι τη σχέση του πολίτη με το κράτος, επιδιώκοντας την ανάκτηση της χαμένης αξιοπιστίας των πολιτών έναντι της δημόσιας διοίκησης που γίνεται πιο προσιτή τώρα, πιο φιλική, πιο διαυγής. Στα πλαίσια αυτά, η κυβέρνηση καταθέτει το πρόγραμμα Διάβγεια. Με μια απλή και αυτονόητη για πολλούς πρωτοβουλία, η κυβέρνηση στοχεύει στη διαφάνεια και την υπευθυνότητα των φορέων άσκησης εξουσίας. Ανοίγουμε τις πόρτες της δημόσιας διοίκησης σε κάθε πολίτη, ώστε να βρίσκεται σε θέση να παρακολουθεί και να κρίνει τον τρόπο άσκησης εξουσίας. Με την ευρεία δημοσιότητα κάθε πτυχής της πολιτικής και διοικητικής δράσης ενισχύεται η λογοδοσία και η ευθύνη από πλευράς των δημόσιων λειτουργών. Αξιοποιούμε ένα ευέλικτο και ισχυρό εργαλείο, το διαδίκτυο, με τρόπο αποτελεσματικό και άμεσο. Παρά τις μέχρι τώρα πρωτοβουλίες από πλευράς πολλών δημοσίων φορέων που έκαναν χρήση του διαδικτύου, σήμερα για πρώτη φορά εισάγεται ένα πλήρες και δεσμευτικό πλαίσιο κανόνων που αναμορφώνουν την διαδικασία αυτή. Η διαφάνεια στη δημόσια διοίκηση είναι ένα μεγάλο και σημαντικό βήμα. Είναι μια μεγάλη τομή για μια νέα εποχή. Για μια εποχή απαλλαγμένη από το σκοτάδι της άγνοιας, απαλλαγμένη από ασάφειες και δυσκολίες πρόσβασης στις διοικητικές αποφάσεις. Για πρώτη φορά ορίζεται η δημοσιοποίηση μιας σειράς πράξεων και αποφάσεων, όχι μόνο ως υποχρέωση των αρμόδιων φορέων, αλλά συνδέεται αυτή η υποχρεωτική προαπαιτούμενη διαδικασία για να γίνουν οι πράξεις και οι αποφάσεις εκτελεστές. Από τους προϋπολογισμούς των Υπουργείων μέχρι τις προκηρύξεις επιλογής προσωπικού και από τις προμήθειες των οργανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης μέχρι τον έλεγχο της διαχείρισης της δημόσιας περιουσίας. Θωρακίζουμε το συνταγματικό δικαίωμα του πολίτη για πληροφόρηση, για συμμετοχή μέσω της κοινωνίας της πληροφορίας. Με την ανάρτηση των αποφάσεων στο διαδίκτυο χτυπιέται η διαφθορά και η σπατάλη. Να αναφέρω ένα παράδειγμα, κύριε Ροντούλη, από τη χώρα μας, που είναι και επίκαιρο και όχι από το Μεξικό πριν μερικά χρόνια. Αυτή την περίοδο δίνεται η δυνατότητα στις μονάδες υγείας της χώρας, όλα τα νοσοκομεία, να κάνουν προμήθειες με διαπραγμάτευση. Νομίζω ότι είναι μέχρι αύριο. Μετά ισχύει κανονικά ο νόμος περί προμηθειών. Με την ανάρτηση της απόφασης προμήθειας των υλικών με τις συγκεκριμένες τιμές, θα μπορεί να γίνει έλεγχος από τον οποιοδήποτε πολίτη αν μια εταιρεία πούλησε ή μια διοίκηση αγόρασε ένα υλικό σε υπερβολική τιμή, όπως γινόταν μέχρι σήμερα. Επομένως, το διαδίκτυο καθίσταται ο καθρέπτης που αποτρέπει τη σπατάλη και τη διαφθορά. Το νομοσχέδιο ρυθμίζει ξεκάθαρα και απλά τον τρόπο και τον χρόνο δημοσιοποίησης των πληροφοριών. Λαμβάνεται μέριμνα ώστε καμία ασάφεια να μην μπορεί να κλονίσει την εγκυρότητα των πληροφοριών.
Ορίζεται ότι η ανάρτηση των πράξεων δημόσιας διοίκησης χωρίς υπέτεια καθυστέρηση και με τρόπο προσβάσιμο και κατανοητό από κάθε πολίτη, χωρίς να απαιτούνται ειδικές γνώσεις για το διαδίκτυο και υπάρχει ειδική μέριμνα για τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Στο σημείο αυτό θέλω να σταθώ σε κάποια σημεία του νομοσχεδίου που θεωρώ ιδιαίτερα σημαντικά. Ορίζεται με σαφήνεια ποιοι είναι οι υπόχρεοι ανάρτησης των πράξεων στο διαδίκτυο, με επέκταση της εφαρμογής και σε κάθε όργανο ή πρόσωπο στο οποίο έχει δοθεί εξουσιοδότηση ή αρμοδιότητα από άλλο υπόχρεο. Επομένως, καμία απόφαση, πράξη ή προκήρυξη δεν μένει με έμεσο τρόπο κλειδωμένη στο συρτάρι. Καθιερώνεται η δωρεάν πρόσβαση στην εφημερίδα της κυβέρνησης. Για πρώτη φορά ο πολίτης αποκτά πρόσβαση σε κάθε δημοσιευταίο κείμενο. Η απόλαυση του συνταγματικού δικαιώματος της πρόσβασης στην πληροφόρηση δεν εξαρτάται από κανένα οικονομικό αντίτιμο. Είναι τελείως δωρεάν. Ορίζεται η υποχρέωση, ένα λεπτό κύριε Πρόεδρε, η υποχρέωση ανάρτησης στο διαδίκτυο της σύνθεσης κάθε κρατικού και αυτοδιοικητικού οργάνου. Είναι σαφές ότι στην προσπάθεια διαφάνειας, η διάθρωση, η στελέχωση και η περιγραφή των αρμοδιοτήτων κάθε φορέα και υπηρεσίας αποτελεί απαραίτητο συμπλήρωμα στη διαδικασία αυτή. Η δημοσιοποίηση έγκυρων οργανογραμμάτων κάθε υπηρεσίας και οργανισμού, εμπλουτισμένων με κάθε στοιχείο επικοινωνίας, θα αποτελέσει πολύτιμο βοήθημα για τον πολίτη σε κάθε συναλλαγή με αυτές τις διοικητικές αρχές. Ένα ακόμη χαρακτηριστικό που πρέπει να τονιστεί είναι το νομοσχέδιο επιβαρύνει ελάχιστα την ταλανιζόμενη οικονομία της χώρας μας. Κάθε υπόχρεος φορέας συγκροτεί ομάδα διοίκησης έργου από τους υπάρχοντες εργαζόμενους, χωρίς επιπλέον χρηματική αποζημίωση, επιφορτισμένους με το καθήκον της τεχνικής και διαδικαστικής ανάρτησης των πράξεων στο διαδίκτυο. Κύριοι συνάδελφοι, για μια ακόμη φορά η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ κάνει πράξη το αυτονόητο. Με μια απλή και καινοτόμα κίνηση αποδεικνύουμε ότι η δημόσια διοίκηση μπορεί και να οφείλει να είναι διαφανής, αποτελεσματική, άμεση και προσβάσιμη. Η δέσμευση ανάρτησης των αποφάσεων στο διαδίκτυο ξεκινά δείχνοντας το καλό παράδειγμα από την κυβέρνηση. Ο Πρωθυπουργός, το Υπουργικό Συμβούλιο, τα συλλογικά όργανα, οι Υπουργοί, οι Υφυπουργοί, οι Γενικοί Γραμματείς είναι οι πρώτοι που θα εφαρμόσουν τον νόμο από την 1η του Οκτώβρη. Ζητήσαμε προεκλογικά από τους πολίτες να εμπιστευτούν το όραμα μιας νέας εποχής στη δημόσια διοίκηση, μιας νέας σχέσης ανάμεσα στον πολίτη και το κράτος. Την εμπιστοσύνη αυτή τιμούμε σήμερα, ανοίγοντας την πόρτα κάθε φορέα της δημόσιας διοίκησης σε κάθε πολίτη. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε τον κύριο Κοσουρνά. Το λόγο